αλλά επιστρέφει στο 4-2-3-1. Καζναφέρης και Τάτος. Έψαξε χώρο για το αριστερό, η κόντρα στο Διαμανταφέρης. Φώναξε ο Γκέσιος να τον καλύψει ο Στάμου. Ωραία ο Τάτος. Καλύπτει την μπάλα με το σώμα στην πίεση του Αθανασίου. Είναι ξεχασμένος ο Ζαραδούκας, παίζει κοντά στη γραμμή και είναι μακριά τον Μπουκουβάλας. Πάσα για τον Τάτο στην πλάτη του Αθανασίου. Περιμένει την κίνηση του Διαμαντάκου. Η πάσα χαμηλά. Out ο Τάτος. Ο Τάτος κράτησε ωραία την μπάλα και περνάει στην περιοχή. Ο Τάτος, η πάσα χαμηλά. Η κόντρα 2-2. Γυρίζει ο Καμαρά, μακριά η μπάλα. Ο Τάτος πάλι δεν πρόλαβε να βρει χώρο να γυρίσει. Ο Λάζαρ περνάει από 1-2. Ο Τάτος επιμένει και του πήρε την μπάλα. Τώρα ψάχνει αυτός να βρει χώρο για να δημιουργήσει. Η πάσα του είναι καλή για το Διαμαντάκο. Βγήκε ο Κατσουράνης να μαζέψει τα Αθανασιάδης. Κάτσε. Λάζαρ. Κάτσε. Ωραία ο Τάτος. Ήρθε από πίσω, τον δυσκόλεψε. Πήρε την μπάλα ο Άρης. Τάτος. Απέναντι δεξιά είναι μόνο στο Διαμαντάκος. Τον είδε, αλλά είναι λίγο πιο δυνατή η παλιά από ό,τι θα έπρεπε. Τάτος εκτελεί χαμηλά, η μπάλα αλλάζει. Πάλι ο Κοέλιο, καθώς ο Ζαραδούκας είναι μόνος του αριστερά πάνω στην γραμμή. Κεφαλιά του Γιαννιώτα. Εκμεταλλεύεται την κίνηση του Καζναφέρη για να βρει χώρο. Ο Τάτος αλλάζει ξανά το παιχνίδι για τον Ζαραδούκα. Πάρα πολύ ωραία. Σέντρα του Ζαραδούκα. Μέσα στην περιοχή ο Διαμαντάκος δεν προλαβαίνει. Διώχνει ο Τσαρίδης. Ο Διαμαντάκος διορθώνω. Πουλίδο. Τάτος. Τώρα ανέβηκε ο Καζναφέρης και τώρα του περνάει σωστά την μπάλα ο Τάτος. Η σέντρα του Καζναφέρη με φάντσα. Διαμαντάκος. Τάτος. Φτάνει στην περιοχή, παίρνει το κόρνερ. Φάουλ εκτελείται με την μπάλα να πηγαίνει στον Τάτο που ανοίγει αμέσως για τον Καζναφέρη. Μπροστά του είναι ο Λάζαρ. Πάοκ. Ωραία αλλαγή παιχνιδιού από τον Τριανταφυλάκο για τον Ζαράδουκα. Τάτος. Ποιος για να βρει χώρο αναγκάζεται να γυρίσει πολύ πίσω. Καραγιάννης. Κρατάει μπάλα. Τριανταφυλάκος για τον Τάτο. Καραγιάννης, Διαμαντάκος. Θα κερδίσει την μπάλα με δύναμη πίεση για τον Τάτο. Στάει πίσω ο Αγκάθο. Θα τον τροφοδοτήσει ο Τάτος. Αγκάθο για τον Κοέλιο. Θα κάνει το σούτ. Και αν κάποιος αναρωτιέται τι έχει κάνει εκτός έδρας ο Πλατανιάς, μία νίκη έχει κάνει στη Θεσσαλονίκη επί του Άρη. Τάτος. Κρατάει μπάλα πρωτού Αγγιλέρα. Έρχεται όμως, προλάβει την μπάλα, έχει χώρο μπροστά του. Να σκεφτεί τι θα κάνει. Τώρα μαργαρίστηκε από τον Γκονζάλες. Κρατάει ωραία και δίνει στον Τάτο μέσα στη μεγάλη περιοχή. Θα κάνει το σούτ, είχε πάρει τα βήματα ο Κάστελς. Τον έκοψε προσωρινά και πάλι ο Τάτος. Νέα προσπάθεια θα... Δεν μπόρεσε ο Σο. Τάτος. Είδε την κίνηση του Διαμαντάκου. Σεϊταρίδης, Διαμαντάκος, Αγάνθο, Μπουμσόκα, Ζαραδούκας, Καζναφέρης, έχει πάει δεξιά ο Διαμαντάκος, πάσα του Τάτου, ο Αγάνθο! Τάκου, Κάιπερ, Παπαζαχαρίας, Τάτος και Βιτόλο. Τάτος. Ανέβηκε ο Ψυχογιός, περιμένει την κίνηση του Αγάνθο. Μιχαλίτσος, γενικός ο Παναθηναϊκός με προσπάθεια παιχνιδιού από τα άκρα. Τάτος. Αγάνθο. Καζναφέρης. Σισοκό. Τάτος. Δεν τον άφησε ο Ζαραδούκας. Τώρα ο Τάτος. Προωθεί το Ζαραδούκας και πήρε Εσπάρθα. Πουλίδο πόρτου το Τσε. Τάτος από την ωραία πάσα του Καζναφέρη. Κάλυψε την μπάλα με το σώμα και περιμένει την κίνηση του Αγάνθο στην οπισθοχώρηση του Σο. Κορυφή της επίθεσης και επιτελικός. Χωρίς αλλαγή, τρεις πάντως.
που παίζουν πίσω από τον Τοτσέ. Τάτος. Πίεσε ο Βιτολό. Καζναφέρης. Τάτος στη σέντρα. Αγάνθο Παπαστεριανός. Τάτος εκτελεί, Πουλίδο διεκδικεί, Σο διώχνει, Καζναφέρης επιστρέφει ουσιαστικά την μπάλα στον Τάτο. Μία ακόμη σέντρα, Αγάνθο διεκδικεί. Κοέλιο, Παπαστεριανός. Ελευθερώθηκε, ζήτησε και πήρε ο Τάτος. Πουλίδο, Βιτόλ. Τακουνάκι του Τάτου. Πίεσε και πήρε από τον Γκάιπερ. Κάνε καλό πρώτο ημίχρονο. Ο Τάτος, Παπαστεριανός. Τάτος. Καζναφέρης. Τώρα κάνει κίνηση ο Αγάνθο. Πάσα εξαιρετική για τον Τάτο. Ο Τάτος έξω. Άργησε ο Τοτσέ, βγήκε ο Πουλίδο. Τάτος. Ο Πουλίδο. Όχι, μέχρι στιγμής δεν έχει υποθεί κάτι στον πάγκο. Θα παρακολουθήσουμε τον Τάτο να δούμε πώς θα πάει στην εξέλιξη του αγώνα. Να δούμε την παλιά του για το Διαμαντάκο με το Μανολά μπροστά του. Παναγιώτη Στεφάνου. Παναγιώτη. Απογοήτευση στον πάγκο του Άρη. Οι άνθρωποι των Κιτρίνων ήθελαν να αποφύγουν αυτή την εξέλιξη στα πρώτα 15-20 λεπτά, ωστόσο τελικώς δεν τα κατάφεραν. Τάτος, Γιαννιώτας, δεν πρόλαβε ο Τάτος, πήρε την κόντρα τελικά. Βρίσκει και χώρο να περάσει την πάσα του. Τώρα το σουτ το οποίο σταματάει. Μια καλή επιλογή. Παπαστεριανός ανοίγει στον Ηρακλή. Τάτος με τη μία, ωραία για τον Γιαννιώτα που έχει την ταχύτητα να προλάβει και το κάνει. Φέισα πέφτει πάνω του. Αυτό σε ποσοστό. Καζναφέρης. Τάτος. Μάζεψε ωραία την μπάλα. Κάνει το σουτ πάνω στο Σιώβα. Καζναφέρης αφήνει στον Κοτσαρίδη. Παπαστεριανός. Καζναφέρης με τη μία για τον Τάτο και λείπει και ο Σιώβας από την άμυνα. Τάτος περνάει από το Φέισα. Πλησιάζει την περιοχή. Συνεχίζει ο Τάτος. Παίρνει τις κόντρες. Θα πλασάρει αλλά και πάλι ο Μανός. Ζαραδούκας. Τάτος. Το Φέισα να μην ξεκολλάει από πάνω του. Τριανταφυλάκος ξανά για τον Τάτο, δυνατά. Παπάζογλου πέφτει και παραχωρεί. Και βοηθός. Παπαστεριανός. Τάτος. Ζαραδούκας. Φέισα. Ο Ούγκρος πάνω στον Τάτο που πρέσαρε. Τώρα δεν βγαίνει για να μπλοκάρει. Με το κεφάλι θα απομακρύνει. Παπαστεριανός από μακριά. Είναι δύο καλές στιγμές για τον Άρη αναμφίβολα. Τάτος. Στο Γιαννιώτα. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό και κάνει σέντρα. Κατέβασε τον Καβαλά. Καζναφέρης. Ωραία για τον Τάτο. Τον Αμπτούνα τον πρεσάρει. Σκάβει την μπάλα για το Διαμαντάκο. Έχει καλύψει ο Χολέβας. Αυτό δυσκόλεψε πάρα πολύ τον Άρη. Ο Διούδης απομακρύνει και βρίσκει τον Τάτο. Εδώ είναι σειρά του Ολυμπιακού να έχει λίγο μεγάλες αποστάσεις στις γραμμές του. Τσουκάνης περνάει από το Φέισα και φτάνει μπροστά από τα στόπερ. Πέρασε ο Τάτος από το Μανολά. Τώρα κάνει τη σέντρα και η κεφαλιά στα δίχτυα για το 2-1 από τον να πάρει μπάλα. Κοέλιο. Τάτος. Τάτος κλεισμένος από δύο. Ο Λαϊτάν, Καλογέρης. Ο Τάτος προσπαθεί να κατεβάσει. Μπερδεύεται αλλά παρόλα αυτά κρατάει την μπάλα και δίνει για τον Διαμαντάκο. Το γύρισμα κόρνερ από τον Ορέστε που παρακολουθεί από πολύ κοντά τη φάση. Ο Διαμαντάκος για τον Τάτο.
Και αυτός για τον Κασταφέρη δυνατά έκοψε τον γκολ ο Αγγελούδης. Μπήκε αναγκαστική αλλαγή στο πρώτο ημίχρονο όταν τραυματίστηκε ο Ψυχογείος. Ο Τάτος. Ο Γιαννιώτας. Ο Τάτος. Αλλάζει με τον Διαμαντάκο, δίνει για τον Αγγελούδη. Αυτός προσπάθησε να βρει τον Παπαστεριανό. Τον Τάτο θα βγάλει ο Μιχαλίτσος για να βάλει το Τζουκάνι, όπως μου λέει ο Παναγιώτης Στεφάνου. Νάτος ο Τάτος στην ατομική προσπάθεια.